Το μακεδονικό ζήτημα και η πολιτική των μεγάλων δυνάμεων μέσα από το βρετανικό τύπο. Καλησπέρα σας. Ήρθαμε απόψε για να τιμήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος τίμησε τη Χαλάστρα, πατήρα Ανδρέα, πρώην δήμαρχοι, κύριος Κράβας, κύριος Χαντές και εργέτης της Βιβλιοθήκης, κυρία Πρόεδρος του Συλλόγου Γυναικών, κυρία εκπρόσωπος του ΚΑΠΗ Χαλάστρας, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Δράσεων και Πολιτισμού Χαλάστρας, Δημοτική Σύμβουλη, πριν πούμε οτιδήποτε, θα σας διαβάσω ένα μικρό βιογραφικό για τον συγγραφέα του βιβλίου. Ο Βαλάντης Παπαγεωργίου του Αθανασίου γεννήθηκε το 1976 στη Θεσσαλονίκη. Σπούδασε στη νομική σχολή του Δημοκρίτιου Πανεπιστήμιου Θράκης και στη θεολογική σχολή του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου. Ολοκλήρωσε τις μεταπτυχιακές του σπουδές στο τμήμα Θεολογίας του Απιθή και μεταπτυχιακές σπουδές στο τμήμα Θεολογίας πάλι στο Απιθή, με ειδίκευση την ιστορία και απέκτησε διδακτορικό δίπλωμα από το τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού της Θεολογικής Σχολής του Απιθήτα. Είναι κάτοχος διπλώματος δημοσιογραφίας. Είναι δικηγόρος Θεσσαλονίκης από το 2004. Διδάσκει στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση, ενώ έχει διδάξει και στα ΙΕΚ. Έχει γράψει 2 βιβλία. Ένα είναι το σημερινό και ένα το προγενέστερο, το οποίο ήταν ο Μακεδονικός Αγώνας στην Επισκοπή Καμπανίας. Εξελέγει δημοτικός σύμβουλος στο πρώτο Δήμο Εχεδόρου και κατόπιν στο Δήμο Δέλτα, διατελώντας πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, αναπληρωτής δημάρχου και αντιδήμαρχος, μέλος σε διάφορα διοικητικά συμβούλια και επιτροπές. Επίτιμος πρόεδρος του Ολογραφικού Συλλόγου Σύντου, ο Ρόδακας, ακόμα διατέλεσε πρόεδρος της Ένωσης Πολιτιστικών Φορέων Νομού Θεσσαλονίκης. Άρθρα του έχουν δημοσιευτεί στο τοπικό έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο, ενώ έχει λάβει μέρος ως εισηγητής σε διάφορα συνέδρια και ημερίδες. Μιλάει αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά και τουρκικά. Είναι παντρεμένος με την Θέα Ζαραλίδου, στέλεχος επιχειρήσεων, και έχουν 2 γιους, τον Θάνο και τον Γιάννη. Για μένα το κυριότερο, υπήρξε εμπνευστής και δημιουργός του Λαϊκού Πανεπιστήμιου. Ένας θεσμός πρωτοπόρος που στην αρχή είχε έδρα τη Σύντο και αργότερα αγκάλιασε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα. Όσον αφορά τη Χαλάστρα, είχαν γίνει οι παρακάτω εκδηλώσεις. Πρώτος που έκανε εκδήλωση για το Λαϊκό Πανεπιστήμιο, έγινε βέβαια στη Σύντο, ήταν ο Παρατήρ Θεόφιλος, που δεν το βλέπω, μας χαιρέτησε προηγουμένως. Αυτό έγινε το μακρινό 2012. Συνεχίζει η καθηγήτρια της Παντίου Σχολής Αθηνών, η δικιά μας, η Βασιλική Κατζάρα. Ο πλαστικός χειρούργος Αχιλλέας Χαντές. Έρχεται ο πρώτος Χαλαστρινός που έγινε καθηγητής του Πανεπιστημίου, ο Κουντζής Θεμεστοκλής, που κάνει 2 εκδηλώσεις, μία στο Ανατολικό, μία εδώ στο ΚΑΠΗ. Ο πρώτος καθηγητής που έγινε καθηγητής στα ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, ο Βαγγέλης ο Χατζίκος, κάνει 3 εκδηλώσεις. Ο γιατρός, ο Μανολόπουλος ο Κώστας, και ο δικός μας, ο θεολόγος και
τοπικός δημοτικός σύμβουλος, ο Κώστας Μπατσόλας. Τελειώνοντας αυτό το μικρό βιογραφικό και αυτά τα λίγα λόγια που ήθελα, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο των φίλων της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Δημητρίου Χαντέ, τον κύριο Κώστα Κουκουρίκη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σύμφωνα με τον Ευρυπίδη, όλβιος ως της ιστορίας έσχε μάθηση. Δηλαδή, ευτυχισμένος αυτός που μαθαίνει από την ιστορία. Με ένα έργο που αποτελεί τη διδακτορική διατριβή του Βαλάντη Παπαγεωργίου, ιστορικής σημασίας, ανοίγει για το 2026 η βιβλιοπαρουσίαση. Ταυτόχρονα είναι και ένα μάθημα της πρόσφατης ιστορίας μας. Το κυρίως υλικό της διδακτορικής εργασίας περιλαμβάνεται στο 5ο και τελευταίο κεφάλαιο, με παράθεση, ανάλυση, σχολιασμό του βρετανικού τύπου της περίοδου 1870-1910. Περιλαμβάνει δημοσιεύματα, άρθρα, ανταποκρίσεις, σχόλια και απόψεις των σημαντικότερων εφημερίδων της περίοδου εκείνης, που ουσιαστικά αντικατοπτρίζουν τις πολιτικές των μεγάλων δυνάμεων και εξάγουν πολύτιμα συμπεράσματα για τα κίνητρα και τις στοχεύσεις τους. Σε αυτό το πλαίσιο και εν μέσω σύνθετων γεωπολιτικών εξελίξεων, θα ήθελα να αναφερθώ και στον διαχρονικό ρόλο των μεγάλων δυνάμεων, με αφορμή την ομιλία στον Νταβός της Ελβετίας του Καναδού Πρωθυπουργού Μαρκ Κάρνεϊ. Ο Κάρνεϊ ξεκίνησε την ομιλία του επικαλούμενος μια φράση του Θουκυδίδη, ότι οι ισχυροί κάνουν ό,τι μπορούν και οι αδύναμοι υποφέρουν ό,τι πρέπει. Θέλοντας να περιγράψει την κατάσταση της σημερινής εποχής ανταγωνισμού των δυνάμεων, περιέγραψε έναν κόσμο όπου οι κανόνες έχουν διαβρωθεί και το διεθνές δίκαιο δεν λειτουργεί. Κάλεσε λοιπόν τις μεσαίες δυνάμεις να πάψουν να λειτουργούν ως παθητικοί παρατηρητές και να αναλάβουν ενεργό ρόλο στη διαμόρφωση μιας νέας, πιο σταθερής πραγματικότητας. Οι αξιόλογοι ομιλητές που θα ακολουθήσουν θα σας αναλύσουν τα επιμέρους σημεία της διδακτορικής διατριβής του Βαλάντη Παπαγεωργίου, τον οποίο ευχαριστούμε για την επίπονη, πολύχρονη εργασία του. Και εσάς, που με την παρουσία σας λαβαίνετε την εκδήλωση αυτή. Σας ευχαριστώ. Πριν δώσω το λόγο στον επόμενο ομιλητή, θα ήθελα να μεταφέρω τους χαιρετισμούς της Προέδρου της τοπικής κοινότητας Καλάστρας, της κυρίας Κουιντζή, που για κάτι έκτακτο που συνέβη, δεν είναι απόψε, όπως και του Αντιδημάρχου Πολιτισμού, του κ. Γαρτελαμά, ο οποίος ήρθε και γι' αυτός για ανώτερο λόγο έφυγε. Καλούμε στο βήμα τον πρώην Δήμαρχο Χαλάστρας και εκπαιδευτικό, τον αγαπητό Γρηγόρη Χατέ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ καταρχήν για την παρουσία σας. Με τη συμμετοχή μου σε αυτή την εκδήλωση θέλω να δείξω την εκτίμησή μου στον συγγραφέα, αλλά και τον ειλικρινή θαυμασμό μου για το συγκεκριμένο βιβλίο, αυτή τη διδακτορική διατριβή του άξιου τέχνη της περιοχής μας, του Βαλάντη Παπαγεωργίου. Αξιότιμε Βαλάντη και ισανότερα, σίγουρα έχει χυθεί πολύ μελάνη για το συγκεκριμένο θέμα, το περίφημο μακεδονικό ζήτημα. Όσο και αν έχουμε ακούσει ή διαβάσει για το θέμα, ένα είναι βέβαιο, ότι το βιβλίο αυτό θα μας αποκαλύψει πολλές αλήθειες της ιστορίας που δεν γνωρίζαμε και θα φωτίσει με τον δικό του τρόπο αλήθειες που πιθανό γνωρίζαμε. Θα εξοπλίσει δε με ατράνταχτα επιχειρήματα όλους όσους θέλουν να αφοπλίσουν τους ανιστόρητους γείτονές μας με τα αφελή σενάρια περί αυτόνομης Μακεδονίας και ανύπαρκτης μακεδονικής γλώσσας. Ακόμα έχει να μας θυμίσει
το κάλος της περιοχής, την αφάνταστη δυσκολία των ανθρώπων που αγωνίστηκαν για την ένταξη της Μακεδονίας εκεί που ανήκει με ένοπλο αγώνα. Να μας θυμίσει και να μας εισάγει στην εποχή με αμερόληπτο τρόπο της πνέουσας στα λίστια Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Επίσης το ρόλο των λεγόμενων μεγάλων δυνάμεων της εποχής. Θέλετε Αγγλίας, Ρωσίας, Αυστρο-Ουγγαρίας, Γαλλίας κτλ. Τον αλαζονικό τρόπο της Βουλγαρίας για την προσάρτηση της Μακεδονίας, αλλά και το ρόλο του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως και του μικρού και ανίσχυρου ελληνικού κρατηδίου που είχε συγκροτηθεί δεκαετίες πριν την εποχή του Μακεδονικού Ζητήματος. Βέβαια, δεν ξεχνώ το απόφθεγμα των Πυθαγορείων ότι να μιλούμε αυτά που πρέπει και για ό,τι πρέπει και υπερών πρέπει, αλλά περιεκτικά στο λόγο μας λοιπόν και σύντομα, διότι ούκαν το πολλό το όσα ανέφερα παραπάνω, με σύντομο τρόπο θα σας πω, τα τεκμηριώνει ο συγγραφέας. Πρώτον, για τους αφελείς και όχι μόνο γείτονες θα αναφέρω ένα και καλό από το βιβλίο του. Ο Απόστολος Παύλος έζησε και έγραψε όταν εσείς οι Σλάβοι δεν υπήρχατε. Σε ποια γλώσσα έγραψε τις επιστελές του προς Φιλιππισίους και προς Θεσσαλονικής? Δεν ήταν η ίδια με αυτή που έγραψε προς Κορινθίους. Ποια είναι λοιπόν η μακεδονική γλώσσα? Για την αξία και το κάλος της Μακεδονίας δεν θα αντιγράψουμε ελληνικά συγγράμματα, αλλά αυτό που το βιβλίο μας εξιστορεί από κείμενο του προξένου της Γαλλίας, το οποίο το ανακάλυψε ο συγγραφέας. Ο πρόξενος της Γαλλίας Θεσσαλονίκης, ακούστε με προσοχή, Φελίξ Μπουζούρ, το 1797 έγραφε: όταν εξετάσουμε τη Μακεδονία από τη σκοπιά των φυσικών της πλεονεκτημάτων, βρίσκουμε πως δεν υπάρχει στην Ευρώπη χώρα όπου οι άνθρωποι να έχουν λάβει περισσότερα χαρίσματα για ευημερία. Όταν όμως την δούμε από πολιτική οικονομική άποψη, βρίσκουμε πως όλες οι μάστιγες μιας βάρβαρης διοίκησης φαίνεται να έχουν δώσει τα χέρια για να ερημώσουν μια από τις πιο όμορφες μεριές της γης. Ο πρόξενος της Γαλλίας τα λέει αυτά, όχι κάποιος Έλληνας. Τρίτον, από τις πρώτες σελίδες του βιβλίου μας υπενθυμίζει, κάνοντας αναφορά σε γνωστούς ιστορικούς, παραδείγματος χάρη τον Βακαλόπουλο, ότι ένα τμήμα του υπόδουλου ελληνισμού Μακεδόνες μάχεται εναντίον δύο δυναστών, της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και της Βουλγαρίας, η οποία είχε ήδη συσταθεί ως αυτόνομο κράτος και με την υποστήριξη στην αρχή της Ρωσίας, η οποία τότε, προσέξτε, υπηρετούσε την ιδέα του πανσλαβισμού. Ανέπτυξε το όρομα της Μεγάλης Βουλγαρίας, η οποία συμπεριλάμβανε και ολόκληρη τη Μακεδονία. Τέταρτον, με σαφήνεια αναλύει παρακάτω πώς ορίζεται, δηλαδή ποια είναι η θέση ενός απλού κατοίκου αυτής της βασανισμένης περιοχής της Μακεδονίας, που ήταν τμήμα της σχημαζόμενης τότε Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μετά την Επανάσταση του Ήλιντεν το 1903 και με την ενθάρρυνση της Ρωσίας, οι Βούλγαροι εξαρχικοί ενίσχυσαν την παρουσία τους στη Μακεδονία με εκκλησίες εξαρχικές και σχολεία. Όλα αυτά τα συναντούμε μέχρι σήμερα σε ορισμένες περιοχές της Δυτικής κυρίως Μακεδονίας, ως κατάλοιπα εκείνων των πράξεων της Βουλγαρίας. Τι να πούμε, πέμπτον, τι να πούμε, το βιβλίο τα λέει όλα. Για το ελληνικό κρατηδίο ποτέ δεν έθεσε ως προτεραιότητα από την σύστασή του το 1828 μέχρι την καταστροφή του τη δεύτερη το 1897, την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Έπρεπε να εμφανιστούν ένας Παύλος Μελάς, ένας Κορομιλάς, οι ντόπιοι Μακεδονομάχοι συνεπικουρούμενοι από άλλους υπόδουλους Έλληνες, παραδείγματος χάρη τους Κρήτες,
για να ξεκινήσει ο απελευθερωτικός αγώνας για τη Μακεδονία και όχι μόνο. Έκτον, διαβάστε το βιβλίο να αντιληφθείτε τη δυσμενέστατη θέση των συμπατριωτών μας της εποχής εκείνης. Υπόδουλοι στους Οθωμανούς, περικυκλωμένοι από την βουλγαρική προπαγάνδα, χωρίς βοήθεια από το ανίσχυρο ελληνικό κράτος και με τις λεγόμενες τότε μεγάλες δυνάμεις, όχι να ενδιαφέρονται για την απελευθέρωση και την προσάρτηση της Μακεδονίας στο ελληνικό κράτος, αλλά να υπολογίζουν μόνο το δικό τους συμφέρον. Να μείνει η Μακεδονία παραδείγματος χάρη στα χέρια της καταραίουσας αυτοκρατορίας η Μεγάλη Βρετανία ή να γίνει τμήμα της Βουλγαρίας η Ρωσία και ούτω καθεξής. Γι' αυτό παραμένει προφητική η ρίση του Χαριλάου Τρικούπη. Η Μακεδονία θα ανήκει σε εκείνον που θα προλάβει να την πάρει. Έβδομα, εν κατακλείδη, δεν επιζητούμε έρηδες με τους γείτονες, είτε λέγονται Σκοπιανοί, είτε Βούλγαροι, είτε Τούρκοι. Ούτε διχασμό μεταξύ Βορείων και Νοτιών Ελλήνων. Όμως, δεν μπορούμε να αποσιωπήσουμε την αλήθεια ότι η Μακεδονία και η Ελλάδα είναι ένα και το αυτό και ότι το ελληνικό κράτος διαμόρφωσε και διαμορφώνει συνθήκες με πράξεις αλλά παλαιότερα και με νόμους και με παραλήψεις παιδιά και από παιδιά. Λεκανοπέδιο της Αττικής, Μακεδονία και εγκατελειμμένη Θράκη. Φίλες και φίλοι, η συνάντηση αυτή έγινε επ' ευκαιρία της παρουσίας του βιβλίου του Βαλάντη, τον οποίο και πάλι συγχαίρομαι για το εξαίρετο, θα έλεγα, πρωτότυπο έργο του πάνω σε ένα πολύ συζητημένο θέμα όπως είναι το μακεδονικό, αφού μεγάλο μέρος του αφιερώνεται στις δημοσιεύσεις κυρίως του βρετανικού τύπου για το θέμα και για του λόγου του αληθές μας παραθέτει εκατοντάδες δημοσιεύματα της εποχής στο τέλος του βιβλίου. Όμως τέτοιες συνάξεις ιστορικού περιεχομένου πρέπει να μας προβληματίζουν για το παρόν και το μέλλον της πατρίδας αλλά και όλου του κόσμου. Οι εξωτερικές μεγάλες δυνάμεις του κόσμου ενδιαφέρονται μόνο για κυριαρχία μέσω της δύναμης των όπλων. Οι τοπικές εξουσίες μερολήπτουσαν υπέρ συγκεκριμένων περιοχών και εγκατέλειψαν άλλες. Παγκοσμίως λοιπόν παρατηρούμε έλλειψη δικαιοσύνης, έλλειψη αλληλεγγύης, δηλαδή να πω και τη λέξη αγάπης. Ίσως όμως οι παραπάνω αρετές ας αναρωτηθούμε μήπως λείπουν από τον καθένα μας. Όταν οι θάλασσες είναι ταραγμένες, ο άνθρωπος βοά, κύριε ελέησόν με. Το ιδανικό θα είναι να μάθει να βοά όταν και οι θάλασσες είναι ήρεμες. Σας ευχαριστώ. Επόμενος ομιλητής είναι ο καθηγητής Αλέκος Αναγνωστόπουλος. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη χαρά σήμερα που είμαστε σε μια εκδήλωση πνευματική και εκπαιδευτική και ευχαριστώ που ήρθατε όλοι εσείς εδώ και ιδιαίτερα βλέπω και μέσα σας στην παρέα μας εδώ και νέα παιδιά, μαθητές, αισιόδοξο μήνυμα για να περιμένουμε την συνέχεια του ενδιαφέροντος για την ιστορία, μια επιστήμη που είναι παρεξηγημένη, πολλοί τη θεωρούν τα παλιακά, χωρίς ενδιαφέρον. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Βαλάντη, τον Παπαγεωργίου, που φέτος είμαστε και συνάδελφοι στο γυμνάσιο, για την τιμή να με καλέσει να μιλήσω για το βιβλίο του. Ναι. Λοιπόν, όπως φαίνεται και από τον τίτλο, θα μιλάω μάλλον δυνατά καλύτερα, 3 λέξεις κλειδιά υπάρχουν και θα μας απασχολήσουν. Μακεδονικό ζήτημα, μεγάλες δυνάμεις, βρετανικός τύπος. Και είναι λογικό να δημιουργούνται τα εξής ερωτήματα. Ποιος ήταν ο ρόλος των μεγάλων δυνάμεων
και πόσο καθοριστικός στην αντιμετώπιση του μακεδονικού ζητήματος ήταν για μας θετικός, αρνητικός ή ουδέτερος, πώς παρουσίαζε ο τύπος μιας μεγάλης απεικιοκρατικής δύναμης μέχρι τις Ινδίες και την Αυστραλία, μέχρι την Αφρική και την Αμερική, δηλαδή της Αγγλίας, της Μεγάλης Βρετανίας. Ο τύπος αυτός ήταν αντικειμενικός, ήταν φιλελληνικός, ήταν φιλοτουρκικός, φιλοβουλγαρικός. Σε ποιο βαθμό πρόβαλε είτε την κυβερνόσα Βρετανική παράταξη είτε την αντιπολιτευόμενη, πώς διαπλέκεται ο τύπος γενικότερα τα ΜΜΕ με την πολιτική των ισχυρών του κόσμου, οι οποίοι επηρεάζουν τις τύχες των λαών. Τρίτο ερώτημα. Γιατί είναι ενδιαφέρον αυτό το βιβλίο? Με βάση το περιεχόμενό του, τη βιβλιογραφία του, που έχει ένα ευρύ ιδεολογικό και επιστημονικό φάσμα, είναι ελληνική και ξένη, με πάρα πολλές πηγές που τεκμηριώνουν τα συμπεράσματά του, έχει πάρα πολλά κείμενα, χάρτες, φωτογραφίες, παραρτήματα. Τέταρτο ερώτημά μας. Μήπως το θέμα του βιβλίου και η ενότητα στην οποία ανήκει έχει διαχρονικό και επίκαιρο χαρακτήρα? Υπάρχουν άραγε αναλογίες με το παρελθόν, ιδίως το πρόσφατο, αλλά και με το παρόν? Είναι διαχρονικό το θέμα και το βιβλίο του Βαλάντη. Γιατί? Πρώτον, η τύχη του ελληνικού έθνους και του λαού μας, όπως ξέρετε, καθορίστηκε από την πολιτική των μεγάλων δυνάμεων το 18ο, 19ο και 20ο αιώνα. Θυμηθούμε ότι οι τρεις μεγάλες δυνάμεις υπέγραψαν το πρωτόκολλο της ανεξαρτησίας του ελληνικού κράτους 1830, με το οποίο ιδρύθηκε το κράτος, το ελληνικό, αλλά με έλεγχο από τις μεγάλες δυνάμεις μέσω της ξενόφερτης βαβαρικής δυναστείας. Δεύτερον, άλλο παράδειγμα. Οι μεγάλες δυνάμεις της Αντάτ, μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αφού ενθάρρυναν και στήριξαν την Μικρασιατική εκστρατεία, όταν ο ελληνικός στρατός υποχωρούσε, όχι μόνο απέσυραν τη στήριξή τους, αλλά μία ισχυρή δύναμη της εποχής, Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία και λίγο μετά και η Σοβιετική Ρωσία, υπέγραψαν συμφωνίες με τον Κεμάλ και έτσι αβοήθητοι και με πολλά δικά μας λάθη και διαφωνίες, φτάσανε στη Μικρασιατική καταστροφή του 1922. Μας φταίνουν μόνο οι μεγάλες δυνάμεις? Όχι βέβαια. Φταίνουν όμως και αυτές πολύ. Τρίτο παράδειγμα. Ποιος ήταν ο ρόλος της Αγγλίας, της Αμερικής, αλλά και της Σοβιετικής Ένωσης στα ελληνικά πολιτικο-στρατιωτικά γεγονότα μετά την απελευθέρωσή μας από τους Γερμανούς και τον ελληνικό εμφύλιο πόλεμο? Τέταρτο παράδειγμα. Ποιος ήταν ο ρόλος των ΗΠΑ στη διάρκεια της 7ετούς δικτατορίας των συνταγματαρχών? Και τέλος, τι έκανε η Αγγλία? Κυρίως για την Αγγλία θα μιλήσουμε, το βιβλίο αναφέρεται στο βρετανικό τύπο, έτσι, η οποία ήταν εγγυήτρια δύναμη του νέου ανεξάρτητου Κυπριακού κράτους. Όταν το 1974 οι Τούρκοι κατέλαβαν σχεδόν το Μητσόνησι, τότε τι έκαναν οι ισχυρές δυνάμεις της Ευρώπης, η ΗΠΑ, η Σοβιετική Ένωση, τότε η Ρωσία, η Κίνα στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για το Κυπριακό? Μεγάλες δυνάμεις. Ελληνικά εθνικά θέματα μπροστά μας. Πράγματι, το θέμα του βιβλίου είναι πολύ επίκαιρο και βέβαια, όπως με πρόλαβε ο Κώστας Κουκουρίκης, ο φίλος και πρόεδρος του Συλλόγου των Φίλων της Βιβλιοθήκης, και σήμερα η ισχυρή του κόσμου, εγώ θα είμαι λίγο πιο εχμηρός πιθανόν, και κυρίως οι ΗΠΑ παίζουν κυριολεκτικά με τις τύχες των λαών. Το παράδειγμα της Ιρλανδίας, Δανίας είναι τωρινό, της Βενεζουέλας, της Παλαιστίνης, ίσως αύριο της Περσίας. Να λοιπόν, γιατί είναι επίκαιρο και διαχρονικό να μαθαίνουμε την ιστορία η οποία παραλαμβάνεται. Και δυστυχώς πολλές φορές όταν παραλαμβάνεται γίνεται και τα λάθη, τα προβλήματα δεν διδάσκουν πολλές φορές. Άρα θα δούμε στο βιβλίο του Βαλάντη πώς και πόσο τα συμφέροντα
γεωπολιτικά, στρατιωτικά, θρησκευτικά, κοινωνικά, ιδεολογικά και προπάντων οικονομικά, ρυθμίζουν την εξωτερική πολιτική και τη διπλωματία, όπου εκεί δεν χωρούν συναισθήματα, οι αξίες και τα ιδανικά πάνε περίπατο, το διεθνές δίκαιο δεν υπάρχει ή απονέμεται κατά περίπτωση, à la carte, και άλλη είναι η πραγματική διάσταση των πραγμάτων. Συγκεκριμένα στο βιβλίο του κυρίου Παπαγεωργίου θα δούμε στην αρχή μια αναφορά στο μακεδονικό ζήτημα και στο μακεδονικό αγώνα και κυρίως την ένοπλη φάση του μακεδονικού αγώνα 1904-1908. Στη συνέχεια θα μας μεταφέρει στην κατάσταση στα Βαλκάνια τον 19ο αιώνα, τη σχέση του μακεδονικού ζητήματος και των Αλβανών, το ρόλο των νεότουρκων του Κεμάλ, αλλά και τη θρησκευτική κατάσταση στα Βαλκάνια. Είναι σημαντικός ο παράγοντας θρησκεία. Πάντα είναι και έπαιξε σημαντικό ρόλο. Κάνει αναφορά πέρα από το θέμα των χριστιανών Ορθοδόξων και του Αγίου Όρους και του Πατριαρχείου και στον προτεσταντισμό, το ρόλο του προτεσταντισμού και το ρόλο της ουνίας. Ουνίτες είναι οι Ορθόδοξοι χριστιανοί, οι οποίοι έχουν στο σχήμα το Ορθόδοξο, αλλά θεωρούν ανώτατο θρησκευτικό για τον Πάπα. Και αγωνίζονται σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά για την ουνιτά, για την ένωση, έτσι νομίζουν, των εκκλησιών. Επιπλέον, κάνει ειδικές αναφορές στο βιβλίο, στο δεύτερο κεφάλαιο, στην πολιτική του κράτους των Αθηνών, της κυβέρνησης των Αθηνών, του ελληνικού κράτους, τη στάση του Οικουμενικού Πατριαρχείου και τη συσχέτιση του μακεδονικού ζητήματος με το κρητικό ζήτημα, γιατί έμπαινε και θέμα και εκεί απελευθέρωσης προφανώς της Κρήτης και της ένταξης στο ελληνικό κράτος. Στο τρίτο κεφάλαιο γίνεται ανάλυση του έντυπου τύπου της Βρετανικής Αυτοκρατορίας, δηλαδή σε Αγγλία, Σκωτία, Ουαλία, Βόρεια Ιρλανδία, στις αποικίες της Βρετανίας, αφού τότε η Βρετανία ήταν μια μεγάλη αποικιοκρατική δύναμη. Στο κυπριακό τύπο, για τον οποίο θα σας μιλήσω στο τέλος, έχει ενδιαφέρον, στον τύπο της Αγγλία, στην Αμερική, στον τύπο του Οικουμενικού Πατριαρχείου στην Εκκλησιαστική Αλήθεια, δηλαδή την εφημερίδα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Στη συνέχεια γίνεται αναφορά τη στάση των πολιτικών της Αγγλίας απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία που ήταν υποδιάλυση και φυσικά εστιάζει πάρα πολύ στο συνέδριο του Βερολίνου πριν και μετά το συνέδριο του Βερολίνου που έπαιξε καθοριστικό ρόλο για την εξέλιξη του μακεδονικού ζητήματος και βεβαίως δείχνει ανάγλυφα και τις σχέσεις που είχε η Βρετανία με τη Βουλγαρία, η Βουλγαρία με τη Ρωσία και η υπόλοιπη Ευρώπη. Στο τέλος δείχνει με πολύ χαρακτηριστικό και πολλαπλό τρόπο το ρόλο του Βρετανικού τύπου στη διεθνοποίηση του ζητήματος του μακεδονικού. Λοιπόν, κύριο θέμα του βιβλίου είναι η εξωτερική πολιτική των μεγάλων δυνάμεων και η συμβολή τους στην εξέλιξη και στη δρομολόγηση λύσης για το μακεδονικό ζήτημα, όπως καταγράφηκε στο Βρετανικό τύπο στην περίοδο 40 ετών 1870-1910. Αναμφίβολα, πρόκειται για μια άκρως ενδιαφέρουσα και μεταβατική χρονική περίοδο, όπου τα Βαλκάνια αναδομούνται. Μέσω των δημοσιευμάτων του Βρετανικού κυριοστύπου επιχειρείται η σε βάθος κατανόηση της διαμόρφωσης των κοινωνικών και πολιτικών συνθηκών στην Ελλάδα, που συνδέονται με το μακεδονικό αγώνα και με τους Βαλκανικούς πολέμους και εν τέλει με την ολοκλήρωση του εθνικού χώρου. Σταδιακά η Ελλάδα αποφασίζει να αναλάβει πολεμικούς κινδύνους σε συνδυασμό με τις μεγάλες δυνάμεις, γιατί χωρίς κινδύνους, χωρίς ρίσκο, δεν επιτυγχάνεις μεγάλους εθνικούς στόχους, ιδίως όταν βρίσκεσαι σε φάση εθνικής ολοκλήρωσης. Μην ξεχνάμε, το ελληνικό κράτος έφτανε μέχρι τη Θεσσαλία περίπου. Είναι η γραμμή παγασιτικού αμβρακικού. Έτσι δεν είναι? Ήπειρος, Μακεδονία, Θράκη δεν ήταν στην ελληνική επικράτεια.
Το κυρίως υλικό της μελέτης του κυρίου Παπαγεωργίου, δημοσιεύματα βρετανικών εφημερίδων, όπως σας είπα, συλλέχθηκε μετά από πολύμηνη έρευνα σε δύο μεγάλες βιβλιοθήκες, την British Library του Λονδίνου και την Boston Library της Αμερικής. Σε γενικές γραμμές, ο συγγραφέας διαπιστώνει ότι, και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον, ότι ακολουθήθηκε από τις μεγάλες δυνάμεις μια φιλοβουλγαρική πολιτική στο μακεδονικό ζήτημα. Γιατί ως επιτοπλίστων στήριζαν τις βουλγαρικές θέσεις και απόψεις. Διαπιστώνει ο συγγραφέας ότι οι Βρετανοί δημοσιογράφοι δεν διέθεταν ολοκληρωμένη γνώση της κατάστασης που επικρατούσε στη Μακεδονία. Αναφέρονταν, για παράδειγμα, σε χριστιανικούς πληθυσμούς γενικά, χωρίς να διευκρινίζουν αν ήταν Έλληνες, Βούλγαροι ή Σέρβοι. Δεν πρόβαλαν όπως θα όφυλαν με βάση τις ενέργειες των Βουλγάρων εναντίον του άμαχου ελληνικού πληθυσμού τις δολοφονίες, τα βασανιστήρια, τις βιαιότητες, τις αρπαγές, τις καταστροφές ολόκληρων κοινοτήτων. Με συνέπεια, οι Βούλγαροι έτσι να εμφανίζονται ως οι αγωνιστές που επιθυμούσαν να απαλλαγούν από την Οθωμανική κυριαρχία. Είχαν φτάσει μάλιστα στο σημείο, στηριζόμενοι αποκλειστικά στη βουλγαρική προπαγάνδα, να μειώνουν υπερβολικά, πληθυσμιακά εννοώ, τον ελληνικό πληθυσμό της Μακεδονίας και να υποστηρίζουν ότι οι Βούλγαροι αποτελούσαν τη μεγάλη πλειοψηφία των χριστιανών που αγωνίζονταν για την ελευθερία τους. Αυτό φαινόταν μέσα από το βρετανικό τύπο. Εκτός πραγματικότητας φυσικά. Γιατί? Καταλαβαίνουν γιατί. Σκοπιμότητες, συμφέροντα, στρατηγικές, πολιτικές κλπ. Υπήρχαν όμως, για να λέμε και αλήθειες και να μην είμαστε απόλυτοι, και ισοπεδωτικοί και δημοσιογράφοι, όχι πολλοί βέβαια, οι οποίοι στρέφονταν, οι οποίοι υποστήριξαν αντικειμενικά κάποια δεδομένα, παρουσίαζαν το ζήτημα με αντικειμενικότητα. Είναι πάντως γεγονός ότι συμμερασματικά οι απόψεις του ευρωπαϊκού τύπου και ιδιαίτερα του βρετανικού που στρέφονταν κατά του ελληνισμού, αυτές οι απόψεις δεν έμειναν αναπάντητες. Και καλώς δεν έμειναν αναπάντητες και έπρεπε να απαντηθούν με τον ανάλογο τρόπο. Δηλαδή, ο τύπος στην ελεύθερη Ελλάδα που στήριζε τον αγώνα των Ελλήνων Μακεδονομάχων παρακολουθούσε τα δημοσιεύματα αυτά και στο μέτρο του δυνατού προσπαθούσε να τα αντικρούσει. Τον σημαντικότερο ρόλο στον ελληνόφωνο τύπο διαδραμάτισε η Εκκλησιαστική Αλήθεια. Ήταν το επίσημο περιοδικό του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Οι συντάκτες του περιοδικού, το οποίο διάβαζαν οι πρεσβείες των ευρωπαϊκών δυνάμεων στην Κωνσταντινούπολη, αγωνίστηκαν για να προβάλλουν οι συντάκτες αυτού του περιοδικού τις ελληνικές θέσεις και να στυλιτεύσουν τις βουλγαρικές βιαιότητες εναντίον των Ελλήνων. Να σημειωθεί βέβαια ότι η Εκκλησιαστική Αλήθεια κυκλοφορούσε σε ένα όχι και τόσο φιλικό περιβάλλον και έπρεπε, πράγματι έπρεπε, να προσέχει πολύ τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζει τα ζητήματα για να μην αντιμετωπίσει την αντίδραση των Οθωμανών. Άλλωστε και σήμερα κάτι δεν γίνεται ανάλογο με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, το φανάρι που είναι ενσωματωμένο στην Κωνσταντινούπολη κλπ. Παρόλες τις δυσκολίες όμως και τις πιέσεις που δεχόταν, κατόρθωσε το περιοδικό αυτό με θάρρος και διπλωματία, είναι γνωστή η φαναριώτικη διπλωματία, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, να κάνει γνωστές τις ελληνικές θέσεις στην Ευρώπη για το μακεδονικό και να αποδείξει ότι το ποιμνιό του υπέφερε από βουλγαρικές θηριωδίες. Στο τέλος της παρουσίασής μου, θα ήθελα να σας αναφέρω κάτι που με έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και προσωπικά δεν το ήξερα, τουλάχιστον στον βαθμό που το είδα. Όλοι ξέρουμε ότι για τον μακεδονικό αγώνα βοήθεια μεγάλη είχαμε από την Κρήτη. Ήρθαν Κρήτες αγωνιστές, μακεδονομάχοι, πολέμησαν και ίσως από τότε υπάρχει αυτός ο ιδιαίτερος δεσμός ανάμεσα στους Μακεδόνες και στους Κρήτες. Όμως,
στο βιβλίο αυτό, σε ένα ειδικό κεφάλαιο, παρουσιάζεται και η συμβολή του κυπριακού τύπου και των Κυπρίων στο μακεδονικό ζήτημα. Λίγα λόγια γι' αυτό και με αυτά θα τελειώσω. Στο βιβλίο λοιπόν εξετάζεται ο κυπριακός τύπος ως ένα ιδιότυπο τμήμα του βρετανικού τύπου, καθώς η ελληνικότατη Κύπρος από αρχαιοτά των χρόνων, τον αρχαίο βασιλιά Ευαγόρα, τελούσε υπό βρετανική διοίκηση. Ήταν κομμάτι της βρετανικής αυτοκρατορίας η Κύπρος. Άλλωστε οι βάσεις υπήρχαν και υπάρχουν βεβαίως και σήμερα. Από την εποχή λοιπόν της Ελληνικής Επανάστασης του 1821 μέχρι τον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο, η συμμετοχή των Κυπρίων εθελοντών στους απελευθερωτικούς αγώνες του ελληνισμού υπήρξε ιδιαίτερα σημαντική και όχι τόσο γνωστή. Οι Έλληνες Κύπροι στο σύνολό τους ενίσχυσαν οικονομικά το ελληνικό κράτος ή τις διάφορες οργανώσεις αλληλεγγύης προς τους Έλληνες της Μακεδονίας, που σε κάθε περίπτωση τους ζητήθηκε και αυτοί ανταποκρίθηκαν άμεσα. Ο Μακεδονικός Αγώνας απασχόλησε σε μεγάλο βαθμό τις κυπριακές εφημερίδες. Τα άρθρα των Κυπρίων δημοσιογράφων τέλειωναν συχνά με δραματικές εκκλήσεις για ενίσχυση των Ελλήνων της Μακεδονίας. Άμεση συνέπεια της απήχησης του Μακεδονικού Αγώνα στην Κύπρο είναι η έμπρακτη πλέον συμμετοχή Κυπρίων εθελοντών στα ελληνικά ανταρκτικά σώματα στο Μακεδονικό Αγώνα. Στα τέλη Ιανουαρίου 1905 αναφέρεται στο κυπριακό τύπο το όνομα του πρώτου Κύπριου Μακεδονομάχου, του Κώστα Λοΐζου Βραχήμη ή Λοϊζίδη. Γεννήθηκε 1881, πέθανε 1921 και ήταν από την Αμόχωστο, την κατεχόμενη σημερινή Αμόχωστο. Ακούσω την πιο βέβαια αξιόλογη θέση μεταξύ των Κυπρίων Μακεδονομάχων κατέχει οπωσδήποτε ο Γεώργιος Αργυρίου ή Κυπραίος, ο οποίος γεννήθηκε στα 1889 και πέθανε στα 1977. Με αυτές τις σκέψεις εύχομαι το βιβλίο να είναι καλοτράξενο. Ήδη το ταξίδι έχει αρχίσει και πάει καλά και σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά για την παρουσία.